Ομολόγησε πριν από λίγο. Είναι ήδη ώρα. τελευταία στιγμή. Άρα λοιπόν δεν είναι προσαγωγή, είναι σύλληψη. Ομολόγησε ότι δολοφόνησε τον γνωστό γιατρό. Ο Χριστόδουλος Καλατζάκης ήταν ένας 62χρονος καρδιολόγος στη Σιτία της Κρήτης. Ιδιαίτερα αγαπητός και καταξιωμένος στην τοπική κοινωνία. Ήταν γνωστός για την αφοσίωσή του στους ασθενείς του. Κάθε εβδομάδα ταξίδευε από τη Σιτία σε κοντινά χωριά, όπως τον Μακρύ Γυαλό, προκειμένου να εξετάσει κατοίκους που χρειάζονταν ιατρική φροντίδα. Είχε οικογένεια, μία σύζυγο βουλγαρικής καταγωγής αρκετά νεότερη του και έναν ανήλικο γιο, με τους οποίους ζούσε μια φαινομενικά ήσυχη ζωή. Ο ίδιος είχε χτίσει τη φήμη ενός έμπειρου και έμπιστου γιατρού. Πολλοί τον εμπιστεύονταν με κλειστά μάτια για την υγεία τους. Κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί ότι πίσω από αυτή την ήρεμη οικογενειακή εικόνα κρυβόταν ένα φωνικό σχέδιο. Πολύ σύντομα, ένα αποτρόπαιο έγκλημα θα έβαφε με αίμα τη μικρή κοινωνία της Σιτίας και θα συγκλώνιζε ολόκληρη την Ελλάδα. «7 Οκτωβρίου 2017, ώρα περίπου 9 το πρωί. Ο Χριστόδουλος Καλατζάκης οδηγεί το αυτοκίνητό του από τη Σιτία προς το χωριό Μακρύ Γυαλό, ακολουθώντας τη γνώριμη διαδρομή του για το αγροτικό ιατρείο όπου εξετάζει ασθενείς κάθε Σαββατοκύριακο. Η ημέρα δείχνει συνηθισμένη, όμως σε μία στροφή του επαρχιακού δρόμου, στη θέση πιλαλήματα του Κούτσουρα, καραδοχεί ο θάνατος. Ένας ένοπλος άνδρας παραμονεύει κρυμμένος. Ξαφνικά, καθώς το όχημα του καρδιολόγου πλησιάζει, ο άγνωστος εμφανίζεται και ανοίγει πυρ. Μια του φεκιά διαπερνά το παρμπρίζ και το αυτοκίνητο τεινάζεται εκτός πορείας. Ο Καλατζάκης τραυματίζεται και προσπαθεί να βγει έξω καλώντας σε βοήθεια. Ο δράσης όμως δεν του αφήνει κανένα περιθώριο. Σηκώνει το κυνηγετικό του όπλο και πυροβολεί ξανά και ξανά. 3 τουλάχιστον πυροβολισμοί καρφώνονται στο σώμα του γιατρού. Η πρώτη βολή τον βρίσκει στο κεφάλι. Ακολουθούν άλλες 2 στοχεύοντας την πλάτη του, προτού προλάβει καν να αντιδράσει. Ο 62χρονος οριάζεται αιμόφυρτος στην άσφαλτο. Ο εκτελεστής του, βεβαιωμένος ότι πέτυχε το σκοπό του, εξαφανίζεται βιαστικά, αφήνοντας πίσω μια σκηνή φρίκης. Λίγα λεπτά μετά, περαστικοί και κάτοικοι εντοπίζουν το αυτοκίνητο εκτός δρόμου και το γιατρό πεσμένο δίπλα του. Το άψυχο σώμα του Καλατζάκη κοίταται δίπλα στο όχημα, το οποίο είναι διάτριτο από σκάγια της καραμπίνας που άδειασε ο δολοφόνος. Η είδηση απλώνεται αστραπιαία. Ο διακεκριμένος καρδιολόγος δολοφονήθηκε ψυχρό σε ενέδρα θανάτου. Το σοκ στην τοπική κοινωνία της Ανατολικής Κρήτης είναι ανίποτο. Κανείς δεν μπορεί να συλλάβει ότι ο αγαπητός γιατρός κοίταται νεκρός από σφαίρες. Οι αρχές κινητοποιούνται αμέσως, δίνοντας το έναυσμα σε μια εξιχνίαση που θα φέρει στο φως μια σκοτεινή και απίστευτη σωρία. Η αστυνομική έρευνα ξεκινά πυρετωδώς από την πρώτη στιγμή. Οι ενδείξεις που συλλέγονται από τον τόπο του εγκλήματος αρχίζουν να συνθέτουν το παζλ. Ένας ηλικιωμένος κάτοικος της περιοχής αναφέρει ότι λίγο πριν τη δολοφονία είχε δει έναν άγνωστο άνδρα με στολή κυνηγού να περιφέρεται ύποπτα σαν να παρακολουθούσε τον δρόμο. Λίγο αργότερα ο ίδιος μάρτυρας βλέπει τον άντρα αυτό να πετάει μια καραμπίνα και να φεύγει βιαστικά με ένα λευκό αυτοκίνητο από τον τόπο του φόνου. Η καραμπίνα αυτή βρίσκεται και κατάσχεται
και οι ειδικοί της Ελλάς εντοπίζουν αποτυπώματα. Τα εργαστηριακά αποτελέσματα ταυτοποιούν τα αποτυπώματα με συγκεκριμένο ύποπτο. Η αστυνομία πιστεύει πλέον ότι βρήκε τον δράστη. Πράγματι, μέσα σε λίγες ώρες οι υποψίες στρέφονται σε έναν 37χρονο άνδρα από τη Βουλγαρία. Ο ύποπτος εντοπίζεται και συλλαμβάνεται πριν προλάβει να διαφύγει. Πρόκειται, όπως σύντομα αποκαλύπτεται, για αστυνομικό στο επάγγελμα στη Βουλγαρία, ο οποίος βρίσκεται στην Κρήτη χωρίς εμφανή λόγο. Οι ανακριτές αρχικά αντιμετωπίζουν την υπόθεση και τη σιωπή και τις αρνήσεις του Βούλγαρου αστυνομικού. Ο 37χρονος κρατά σκληρή στάση, προσποιούμενος τον ανήξερο. Ωστόσο τα στοιχεία εις βάρος του είναι συντριπτικά. Το όπλο του εγκλήματος φέρει τα δαχτυλικά του αποτυπώματα, ενώ η περιγραφή του μάρτυρα ταιριάζει με τη δική του εμφάνιση. Οι αστυνομικοί, που από την πρώτη στιγμή διέβλεψαν ότι το κίνητρο ίσως ήταν προσωπικό και ερωτικό, τον πιέζουν εντατικά. Υπό το βάρος των αποδείξεων, ο ύποπτος τελικά καταρρέει. Μετά από πολλή ώρη ανάκριση σπάει και ομολογεί το αποτρόπαιο σχέδιο. Η ομολογία του 37χρονου αποκαλύπτει μια ιστορία προδοσίας που κόβει την ανάσα. Ο συλληφθής δεν ήταν άγνωστος για το θύμα. Ήταν ο εραστής της 38χρονης συζύγου του καρδιολόγου. Η σύζυγος του Καλατζάκη, μια γυναίκα επίσης βουλγαρικής καταγωγής, διατηρούσε κρυφό ερωτικό δεσμό με τον εν λόγω άνδρα εδώ και αρκετά χρόνια. Ο 37χρονος ήταν παλιός γνώριμος και αγαπητικός φίλος της από τη νεαρή της ηλικία και η παράνομη σχέση τους είχε αναζωπηρωθεί πριν περίπου 4 χρόνια, μετά το γάμο της με τον Καλατζάκη. Ο παράφορος αυτός έρωτας τους οδήγησε στο έγκλημα. Αποφάσισαν να βγάλουν από τη μέση τον καρδιολόγο για να ζήσουν ανενόχλητοι τον δεσμό τους και να ιδιοποιηθούν την περιουσία του. Όπως αποκάλυψε ο ίδιος ο δράστης, ο στόχος ήταν ξεκάθαρος: να σκοτώσουν τον καρδιολόγο και να ζήσουν με τα λεφτά του τον έρωτά τους. Οι ανατριχιαστικές λεπτομέρειες δεν τελειώνουν εκεί. Ο συλληφθής αστυνομικός ομολογεί ότι ταξίδεψε στην Κρήτη αποκλειστικά για να εκτελέσει το σχέδιο δολοφονίας. Είχε φτάσει μια εβδομάδα νωρίτερα για προεργασία και ξαναήρθε την παρανομονή του φόνου αποφασισμένος να σκοτώσει. Η 38χρονη σύζυγος ήταν συμμέτοχη από την αρχή. Εκείνη του παρήχε τις πληροφορίες για το δρομολόγιο και το πρόγραμμα του γιατρού, ώστε να στηθεί ενέδρα το πρωί του Σαββάτου. Μάλιστα, σύμφωνα με το κατηγορητήριο που σχηματίζεται, η γυναίκα οργάνωσε με κάθε λεπτομέρεια τη δολοφονία του συζύγου της με σκοπό να καρποθεί τα χρήματα και τα περιουσιακά του στοιχεία. Με την καθοδήγησή της, ο εραστής της παραμόνευε μεταφιεσμένο σε κυνηγό στο ερημικό σημείο. Το ζευγάρι των εραστών είχε προσχεδιάσει τα πάντα μήνες πριν και πλέον, με την επιτυχή έκβαση της ενέδρας, πίστευαν πως ο δρόμος ήταν ελεύθερος για να ζήσουν μαζί. Μετά τη σύλληψή της και η ίδια η 38χρονη μαύρη χήρα της Ιτθίας παραδέχεται το ρόλο της στο φρικτό αυτό έγκλημα, επιβεβαιώνοντας ότι είχε συμφωνήσει να συμμετάσχει ενεργά στο σατανικό σχέδιο δολοφονίας του άντρα της. Καθώς τώρα οι αποκαλύψεις ήρθαν στο φως, η κοινή γνώμη παρακολούθησε άναυδη και διψασμένη για λεπτομέρειες μια υπόθεση που έμοιαζε βγαλμένη από αστυνομικό θρίλερ. Αναπόφευκτα διάφορες θύμες και λιγότερα γνωστά στοιχεία άρχισαν να κυκλοφορούν, ρίχνοντας στο φως σκοτεινές πτυχές της ιστορίας. Σύμφωνα με ορισμένες πληροφορίες, το παράνομο ζευγάρι δεν άφησε τίποτα στην τύχη. Φέρεται να είχε κάνει ακόμη και πρόβα της εκτέλεσης του γιατρού, οργανώνοντας βήμα προς βήμα πώς θα γινόταν το φωνικό. Τελευταίοι μήνες πριν το έγκλημα ήταν τεταμένοι
Ο Καλατζάκης φαίνεται πως είχε αρχίσει να υποψιάζεται ότι κάτι δεν πήγαινε καλά στο γάμο του, ότι υπήρχε τρίτο πρόσωπο στη ζωή της γυναίκας του. Οι καυγάδες στο σπίτι έγιναν πιο συχνοί και η 38χρονη σύζυγος φοβόταν ότι ο άντρας της θα ανακάλυπτε την αλήθεια και ίσως τη χώριζε. Αυτές οι υποψίες του καρδιολόγου, σύμφωνα με τα ρεπορτάζ, ανάγκασαν τους εραστές να επισπεύσουν το σατανικό σχέδιό τους πριν προλάβει ο 62χρονος να δράσει. Έτσι, η απόφαση για το έγκλημα πάρθηκε και υλοποιήθηκε χωρίς περαιτέρω αναβολή, μόλις ένιωσαν ότι ο χρόνος τους τελειώνει. Μια λεπτομέρεια που πάγωσε το Πανελλήνιο ήταν ότι η μέρα της δολοφονίας συνέπεσε με τα γενέθλια του Χριστόδουλου Καλατζάκη. Ο άτυχος γιατρός δολοφονήθηκε ανήμερα των γενεθλίων του. Μια φρικτή ηρωνία. Όπως έγραψαν χαρακτηριστικά τα μέσα, το δώρο που του επιφύλαζε η σύζυγός του ήταν ο θάνατος. Όχι βέβαια από το ίδιο της το χέρι, αλλά από εκείνο του εραστή της. Αυτό το ανατριχιαστικό στοιχείο έκανε το έγκλημα να φαίνεται ακόμη πιο προμελετημένο και ψυχρό, προκαλώντας αποτροπιασμό στο άκουσμά του. Μετά τη σύλληψη της συζύγου, μια μοχθηρή φήμη άρχισε να διαδίδεται. Το τρίχρονο παιδί του ζευγαριού, ο ανήλικος γιος του Καλατζάκη, μήπως δεν ήταν βιολογικό παιδί του γιατρού αλλά καρπός της εξωσυζυγικής σχέσης. Οι ψίθυροι αυτοί αναστάτωσαν ακόμη περισσότερο την οικογένεια του θύματος και την κοινή γνώμη, αφήνοντας μια επιπλέον σκιά πάνω από την υπόθεση. Προκειμένου να μπει ένα τέλος στη σεναριολογία, οι αρχές προχώρησαν σε εξέταση DNA. Το αποτέλεσμα της ανάλυσης ήταν ξεκάθαρο και διέλυε κάθε υποψία. Το παιδί ήταν πράγματι του Χριστόδουλου Καλατζάκη. Οι φήμες περί πατρότητας αποδείχθηκαν εντελώς αβάσιμες, όμως μαρτυρούν το κλίμα καχυποψίας και τη δίψα για σοκαριστικές λεπτομέρειες που επικρατούσε γύρω από την υπόθεση. Η εικόνα της 38χρονης γυναίκας ως σατανική εγκέφαλος του εγκλήματος κυριάρχησε στο δημόσιο συναίσθημα. Όμως στην εξέλιξη της υπόθεσης δεν έλειψαν και αμφισβητήσεις. Στο εφετείο, οι συνήγοροι υπεράσπισης της κατηγορουμένης προσπάθησαν να εμφανίσουν τη χήρα ως λιγότερο εμπλεκόμενη, υποστηρίζοντας ότι δεν είχε την παραμικρή εμπλοκή και ότι όλη η ευθύνη βάραινε τον εραστή της. Αυτοί οι ισχυρισμοί δημιούργησαν κάποια ερωτήματα. Ήταν η γυναίκα ο ψυχρός εγκέφαλος που οργάνωσε τα πάντα για το χρήμα ή μια ευάλωτη φιγούρα που παρασύρθηκε από τον παράνομο έρωτα? Η πραγματικότητα, όπως προέκυψε από τις ομολογίες και τις αποφάσεις των δικαστηρίων, έδειξε σαφώς ενοχή και των δύο. Ωστόσο, οι προσπάθειες να ελαφρύνει τη θέση της γυναίκας και διαφορετικές ετοιμιωρίες σε πρώτο και δεύτερο βαθμό άφησαν κάποια σκοτεινά σημεία. Το μόνο βέβαιο είναι ότι τα ίδια της τα λόγια προς τους αστυνομικούς πρόδωσαν την αποφασιστικότητά της. «Θέλαμε να τον σκοτώσουμε για να ζήσουμε τον ερωτά μας», είπε κοινικά στην κατάθεσή της, δείχνοντας πόσο αδίστακτη ήταν. Με τις ομολογίες και τα στοιχεία στο φως, η υπόθεση πήρε γρήγορα το δρόμο της δικαιοσύνης. Οι συλληφθέντες εραστές προφυλακίζονται και περίπου 1,5 χρόνο αργότερα οδηγούνται σε δίκη. Το Φεβρουάριο του 2019 ξεκινάει η εκδίκαση της υπόθεσης σε πρώτο βαθμό στο μικτόρκωτο δικαστήριο Ηρακλείου. Η ακροαματική διαδικασία καθυλώνει την κοινή γνώμη. Η κατηγορούμενη, η 42χρονη Χήρα και ο 41χρονος πλέον πρώην εραστής της κρίνονται ομόφωνα ένοχοι για τη δολοφονία του καρδιολόγου. Το δικαστήριο τους καταδικάζει και τους δύο σε ποινή ισόβιας κάθριξης, θεωρώντας ότι διέπραξαν μια οργανωμένη και ιδιαζόντως τη γερή ανθρωποκτονία. Η υπόθεση όμως δεν κλείνει εκεί. Η 42χρονη καταδικαστήσα ασκεί έφεση, επιμένοντας μέσω των δικηγόρων της ότι δεν είχε πρωταγωνιστικό ρόλο στο έγκλημα. Η δίκη σε δεύτερο βαθμό αναβάλλεται
αρχικά και τελικά πραγματοποιείται τον Ιούνιο του 2023 στο εφετείο Ανατολικής Κρήτης. Εκεί σημειώνεται μια σημαντική ανατροπή υπέρ της. Το εφετείο μετατρέπει την κατηγορία σε βάρος της από ηθική αυτουργία που συνεπαγόταν τη Σόβια σε απλή συνέργεια σε ανθρωποκτονία. Ως αποτέλεσμα, η ποινή της μειώνεται σημαντικά. Της επιβάλλεται κάθριξη 15 ετών. Ο εραστής της, ωστόσο, εξακολουθεί να θεωρείται ο άμεσος εκτελεστής και η δίκη του για ισόβια κάθριξη παραμένει ουσιαστικά αμετάβλητη. Με τη μείωση της ποινής της, η 42χρονη τότε χήρα του Καλατζάκη αποκτά δικαίωμα αποφυλάκησης υπό όρους μετά την έκτηση των απαραίτητων χρόνων, έχοντας ήδη παραμείνει περίπου 5,5 χρόνια στη φυλακή συνολικά από τη σύλληψή της και με το συνυπολογισμό ευεργετικού υπολογισμού ημερομισθείων και καλής διαγωγής, η γυναίκα αποφυλακίζεται τελικά στις αρχές του 2024. Η εξέλιξη αυτή πυροδοτεί θύελλα αντιδράσεων. Πολλοί στη Σιτία και σε όλη την Κρήτη νιώθουν ότι η τιμωρία δεν ήταν αντάξια του εγκλήματος. Συγγενείς του αδικοχαμένου καρδιολόγου ξεσπούν δημόσια, εκφράζοντας οργή και αγανάκτηση. Τον σκότωσε και τώρα είναι ελεύθερη και ωραία, δηλώνει χαρακτηριστικά ο γαμπρός του Καλατζάκη σε μέσα ενημέρωσης, αντικατοπτρίζοντας το κοινό αίσθημα. Η δικαστική διαμάχη, ωστόσο, δεν έχει τελειώσει. Ο εισαγγελέας άσκησε ανέρεση κατά της απόφασης του εφετείου, θεωρώντας την υπερβολικά επίοικη. Τον Ιανουάριο του 2024, ο Άριος Πάγος, το ανώτατο δικαστήριο, ανέρει την απόφαση, ανοίγοντας το δρόμο για νέα δίκη σε δεύτερο βαθμό. Αυτό σημαίνει ότι η 45χρονη πλέον γυναίκα βρίσκεται ξανά αντιμέτωπη με το ενδεχόμενο της ισόβιας κάθριξης. Για ένα διάστημα μετά την αποφυλάκησή της, τα ίχνη της είχαν χαθεί και ήταν αμφίβολο αν βρισκόταν ακόμη στην Ελλάδα. Τελικά όμως, γνωρίζοντας πως η δικαιοσύνη την αναζητά, παραδίδεται εκ νέου στις αρχές στις 4 Απριλίου του 2025, συνοδευόμενη από τον δικηγόρο της. Η υπόθεση πρόκειται να εξεταστεί ξανά, επιφυλάζοντας ίσως την τελική πράξη του δράματος στις δικαστικές αίθουσες. Ο 45χρονος πλέον Βούλγαρος εραστής παραμένει στη φυλακή εκτείοντας την ποινή της ισόβιας κάθριξης που του έχει επιβληθεί. Το έγκλημα του Χριστόδουλου Καλατζάκη δεν ήταν απλώς μια ακόμη είδηση. Εξελίχθηκε σε εθνικό σοκ και αντικείμενο συζήτησης για πολύ καιρό. Στην τοπική κοινωνία της Σιτίας, οι κάτοικοι πάγωσαν στο άκουσμα της ψυχρό δολοφονίας ενός ανθρώπου που γνώριζαν και εκτιμούσαν. Τα κεντρικά δελτία ανέδειξαν την υπόθεση, η οποία από τις πρώτες κιόλας ώρες σοκάρει την Κρήτη και όχι μόνο. Οι αποκαλύψεις για τον παθιασμένο παράνομο έρωτα, την προδοσία μέσα στην ίδια την οικογένεια και την ομή βία έδωσαν στην υπόθεση διαστάσεις αρχαίας τραγωδίας. Πολλοί την παρομοίασαν με σενάριο κινηματογραφικής ταινίας, μη μπορώντας να πιστέψουν πως συνέβη στην πραγματικότητα. Τα μέσα ενημέρωσης βάφτισαν τη σύζυγο μαύρη χήρα της Σιτίας και από κοινού με τον εραστή της ως σατανικό ζευγάρι, θέλοντας να τονίσουν την πλεκτάνη και τη σκληρότητα του εγκλήματος. Το όνομα της μικρής Κομμόπολης, Πιλαλήματα, έγινε γνωστό πανελληνίως ως το σκηνικό μιας ασύλληπτης ενέδρας. Οι λεπτομέρειες, η δολοφονία την ημέρα των γενεθλίων, η ερωτική σχέση, το ανήλικο παιδί που μένει ορφανό από πατέρα και μητέρα φυλακισμένοι, προκάλεσαν έντονο συναισθηματικό φορτίο στο κοινό. Σε καφενεία, σε σπίτια, αλλά και στα social media, ο κόσμος εξέφρασε οργή για την απιστία και την απληστία που οδήγησαν σε τόσο ακραία προδοσία, καθώς και θλίψη για το θύμα και το παιδί του. Η υπόθεση συγκλώνησε την κοινή γνώμη σε βαθμό σπάνιο για εγκλήματα πάθους. Ήταν ίσως γιατί ο Χριστόδουλος Καλατζάκης ενσάρκωνε μια μορφή υπεράνω υποψίας. Ένας επιστήμονας που έσωζε ζωές δολοφονήθηκε από τα πιο αγαπημένα του πρόσωπα. Ο αντίκτυπος υπήρξε τόσο ισχυρός που ακόμη και σήμερα, σχεδόν 8 χρόνια μετά, η αναφορά στη μαύρη χήρα της Σιτίας εξακολουθεί να φέρνει ρίγος.
Το ιδεχθές αυτό έγκλημα ανέδειξε με το πιο δραματικό τρόπο πόσο εύθραυστη μπορεί να αποδειχτεί η ανθρώπινη εμπιστοσύνη και πόσο σκοτεινά πάθη μπορούν να φωλιάζουν πίσω από μια φαινομενικά ήρεμη οικογενειακή ζωή. Η κοινωνία συγκλονισμένη τότε και τώρα κρατά τη μνήμη του Χριστόδουλου Καλατζάκη ζωντανή, προσμένοντας η τελική δικαστική απόφαση να φέρει την οριστική δικαίωση για τον αδικοχαμένο γιατρό και την οικογένειά του.